γεμάτα πια. Ναι. Τον άντρα μου έχασαν τώρα. Δεν έχασα βιδάκια από σκουλαρίκι. Είσαι σίγουρη? Δεν είχα τι να κάνω εγώ σήμερα και λέω, δεν το παίζεις χωρισμένη. Άσε με ρε τώρα. Πάντως ένα δαχτυλίδι δεν είναι και ένδειξη. Εμπριγιάν. Μα είχε και μπριγιάν. Σιγουρεύτηκες τώρα? Θα τρελαθώ με τους άντρες. Νοικοκυρά είσαι, Κατίνα σε λένε. Την καριέρα σου κοιτάς, δεν κάνεις για σπίτι. Γατούλα το παίζεις, όχι. Σε δουλεύουνε. Τι στο διάλο θέλουνε πια? Μη ρωτάς εμένα, δύο διαζύγια έχω. Τι θα κάνουμε με το μαλλί? Αλλά θα τα αλλάξουμε. Ευτυχώς που έχουμε και το μαλλί και ξεσπάμε. Τι λες τώρα? Συνήθως για χωρισμό, ή που θα το ανοίξουμε πάρα πολύ, ή πάμε στο ξύρισμα. Καλέ, λες γι' αυτό να τα ξύρισε και πριν, ναι. Έχω ξυρίσει εγώ, αγάπη μου, κατεστραμμένε σε αυτή την καρέκλα. Δεν το λέω για σένα, Μάρο μου, ε. Πάντως για το δικό σου δεν το πιστεύω. Μωρέ, αυτός ολοκάτω κοιτάει. Μύθος! Για να μην δίνει στόχο. Έτσι την πάτησα κι εγώ. Σε πορεία το γνώρισε. Είχε μεταλλάστανε τότε. Είχε ένα μαλλί τώρα μέχρι τον κόλο, σαν τη Ζήνα. Αχ, αυτό ήτανε. Μόλις τον είδα, κοιτούσε κάτω. Κόλλησε. Τι σεμνό παιδί, είπα. Ένα πεντοχίλιαρο είχε χάσει και το ψάχνε. Κατάλαβες, γι' αυτό σου λέω. Βλέπεις κοντό άντρα, φύγε μακριά. Ναι, αλλά άλλα λένε για τους κοντούς. Εσύ, δεν έχεις δουλειά να κάνεις. Άντε σήκω, ξεκίνα.